είναι μια περίεργη αιμονή. Είναι σαν να είσαι ερωτευμένος. Είναι κάτι που το σκέφτεσαι συνέχεια και δεν μπορείς να το βγάλεις από το μυαλό σου. Υπάρχουν κάποια καταπληκτικά στοιχεία εδώ. Ένα κεραμίδι από το Βόλο που βρέθηκε κάπου στη Μασσαλία. Δύο αδέρφια, ο Σπύρος και ο Νικολέτος, που αποφασίζουν να γίνουν βιομήχανοι. Και μία πόλη, ο Βόλος. Οι παλαιότεροι τη θυμούνται με αχμάζουσα βιομηχανία, ισχυρό λιμάνι και ζωντανό σιδηροδρομικό δίκτυο. Αυτή λοιπόν είναι μια ωραία ιστορία. Και εγώ ένας απλός συλλέκτης πληροφοριών. Το 1928 εδώ μέσα δούλευαν 250 άνθρωποι. Άντρες και γυναίκες που έζησαν μέσα σε μια πρωτοφανή βιομηχανική ανάπτυξη. Είδαν πολέμους, καταστροφές και έζησαν σχεδόν όλη τη ζωή τους εδώ. Κάποιοι από αυτούς εδώ μέσα κοιτάχτηκαν και παντρεύτηκαν. Τέτοια ώρα χτυπούσε το καμπανάκι του Τσαλαπάτα. Τέτοια ώρα ξεκινούσε η πρώτη βάρδια της ημέρας για να ψηθούν τα τούβλα και τα κεραμίδια. Εδώ μέσα κατασκευάστηκε αυτό το κεραμίδι. Να το. Ακριβώς το ίδιο. Σε αυτό το φούρνο ψήθηκε. Δεν μπορούσα να φανταστώ πριν ένα χρόνο στη Μασσαλία, όταν βρήκα αυτό το κεραμίδι με την περίεργη στάμπα Τσαλαπάτα, Βόλο, Γκρέτσε, ότι θα με οδηγούσε σε αυτό το νέο ταξίδι. Τα αδέλφια Τσαλαπάτα χτίζουν ένα εργοστάσιο που ζει 5 δεκαετίες και κατασκευάζει 9 εκατομμύρια κομμάτια κάθε χρόνο. Για μισό αιώνα, 450 εκατομμύρια κεραμίδια και τούβλα ταξιδεύουν, σκεπάζουν στέγες και χτίζουν τοίχους σε όλη τη χώρα. Βρισκόμαστε στο 1900. Ο Σπύρος και ο Νικολέτος κάθε πρωί κατεβαίνουν εδώ στο λιμάνι και κάνουν μεταφορές με τα κάρα του πατέρα τους. Εδώ στους καφενέδες του λιμανιού μαζεύονται οι εργάτες, τα μπουλούκια όπως τους λέγανε, για να βρουν μεροκάματο. Τα αδέλφια περπατάνε ανάμεσά τους και διαλέγουν τους πιο γεροδεμένους για να δουλέψουν στα κάρα.
Από εδώ ξεκινά το ταξίδι των αδερφών Τσαλαπάτα. Αυτή εδώ είναι η βασική πύλη της πόλης προς τον υπόλοιπο κόσμο. Η θάλασσα ανοίγει δρόμους. Είναι η εθνική οδός της εποχής. Το 1910 το λιμάνι του Βόλου είναι το μεγαλύτερο λιμάνι στην Ελλάδα μετά τον Πειραιά. Από εδώ φεύγουν γεμάτα καράβια φορτωμένα για όλη τη Μεσόγειο, για την Αίγυπτο, για την Ισπανία. Το λιμάνι σε βοηθάει με πολλούς τρόπους. Σου δίνει ελπίδα, σε κάνει πιο δυνατό. Από το λιμάνι αυτό, ο Ιάσονας ξεκίνησε με την Αργό για να φέρει το χρυσόμαλο δέρας από την Κολχίδα. Τι συμβολίζει όμως αυτός ο μύθος? Τη γνώση, τη θέληση, την πράξη. Ίσως και ένα εμπορικό δαιμόνιο. Ξεκίνησα αυτή τη δουλειά το 1942 σε ένα καροπείο. Το 1948 είδα στην εφημερίδα μια δημοσίευση στον ταχυδρόμο. Ζητούσε ο Τσαλαπάτας, Νίκη Σίγμα Τσαλαπάτα εταιρεία, ένα καροπείο. Πήγα στο γραφείο, βρίσκω τον ίδιο τον Σπύρο τον Τσαλαπάτα. Λέει, τι θέλεις? Λέω, αυτό και αυτό, είδα μια αγγελία. Λέει, εσύ με κοίταξε, είμαι 18 χρονών. Με κοιτάει, λέει, εσύ ξέρεις να φτιάξεις ρόδες λεπτακάρα? Λέω, ξέρω, ήξερα. Και από τότε έμεινα εδώ μέχρι το 90. Πώς ξεκίνησαν αυτό το εργοστάσιο οι αδερφοί Τσαλαπάτα? Ο Νικουλέτος είχε μάθει τα γραμματάκια του. Εδώ που τα λέμε, ήταν έξυπνος άνθρωπος, έμαθε τα γράμματα. Και ο Σπύρος είχε γίνει καρουτσέρης. Λοιπόν, ο Νικουλέτος, αφού έμαθε τα γράμματα, προχώρησε σε μια δουλειά με το εμπόριο στο λιμάνι μέσα. Φτιάχναν την προβλήτα τότε. Πήρε του Νικουλέτος το παλιό του εργοστάσιο. Το παλιό του εργοστάσιο είναι εδώ πίσω. Πίσω μας εδώ είναι. Αν θέλετε να πάμε να το δείξω. Λοιπόν, πήρε το παλιό του εργοστάσιο, το οποίο αυτό το εργοστάσιο ήταν τα κεραμίδια και τα τούβλα που έβγαζε ήταν χεροποίητα. Και τη λάσπη ακόμα τη ζυμώναν με χέρια και με πόδια, τα πατούσαν. Δεν υπήρχε μηχάνημα μέσα. Κύριε Ζαχαρία, τι είναι για σας η ευτυχία? Η ευτυχία, η οικογένειά μου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ζαχαρία. «1920. Ο Βόλος είναι μια αστική πόλη όπως η Ερμούπολη, τα Χανιά και ο Πειραιάς. Με τις δραστηριότητες της οικονομικής, κοινωνικής και πνευματικής ζωής της, η πόλη γίνεται ένα από τα πρωτοπόρα κέντρα της Ελλάδας. Εδώ συγκροτούνται μουσικές σχολές στα ευρωπαϊκά πρότυπα. Στην κοινωνική ζωή του Βόλου συμμετέχουν Γάλλοι, Ιταλοί, Εβραίοι. Η οικονομική άνθηση γεννά καπνεργοστάσια, μηχανουργία, υφαντουργία και φυσικά το πλυνθοκεραμοποιείο Τσαλαπάτα. Η πόλη είναι ένα βιομηχανικό μελίσι που δεν κοιμάται ποτέ. Από τα κτήματα οι εργάτες φορτώνουν με φτιάρια την Άργυλο στα βαγονέτα της ατμάμαξας Ντεκοβίλ. Η Ντεκοβίλ κατεβαίνει στο εργοστάσιο. Η Άργυλος αναμειγνύεται με νερό στο αναδευτήριο και η λάσπη διοχετεύεται με κτιστά κανάλια στις υπαίθριες δεξαμενές. Οι εργάτες αδειάζουν το νερό, αφήνουν την πρώτη ύλη στον ήλιο να στεγνώσει και την κόβουν σε τετράγωνα κομμάτια. Οι
αδελφοί Τσαλαπάτα όμως εξελίσσουν τη διαδικασία. Αγοράζουν καινούργια μηχανήματα. Τώρα το αργυλόχωμα περνά από κόσκινα, μήλους και τριβία και καθαρίζεται χωρίς τη βοήθεια του νερού. Ο πυλός πηγαίνει σε πρέσες τούβλων και κεραμιδιών για να πάρει το σχήμα τους. Το εργοστάσιο σε αυτό το σημείο πρωτοπορεί διπλά. Μέρος της κινητικής ενέργειας των ατμομηχανών μετατρέπεται με ημάντες σε ηλεκτρική και η θερμική ενέργεια του ατμού διοχετεύεται στα σκοτεινά μακρόστενα στεγνοτήρια. Εδώ τοποθετούνται τα νοπά τούβλα και τα κεραμίδια για να στεγνώσουν. Τότε οι εργάτες τα βάζουν στο μεγάλο καμίνι. Η Κάμινος Χόφμαν επινοείται το 1858. Οι αδερφοί Τσαλαπάτα αξιοποιούν το σχεδιασμό της και δημιουργούν αυτόν τον τεράστιο κυκλικό φούρνο σε σχήμα υποδρόμου. Περιμετρικά υπάρχουν ανοίγματα, χαμηλές πόρτες, από τις οποίες μπαίνουν τα προϊόντα και βγαίνουν όταν είναι έτοιμα. Οι πόρτες αυτές σφραγίζονται, χτίζονται κανονικά με τούβλα κάθε φορά πριν το ψήσιμο και ανοίγουν όταν το ψήσιμο έχει τελειώσει. Η διαδικασία είναι εντυπωσιακή, γιατί η Κάμινος Χόφμαν είναι διαρκούς καύσης. Η φωτιά δεν σταματάει να καίει ποτέ. Κινείται κυκλικά σαν ρολόι και ψήνει στο πέρασμά της τα κεραμίδια και τα τούβλα. Εδώ, το πάνω μέρος της καμίνου, από αυτές τις τρύπες οι εργάτες ρίχνουν καρβουνόσκονη, ελέγχοντας έτσι τη δύναμη και την πορεία της φωτιάς. Όταν η φωτιά προχωρώντας ανεβάζει εδώ τη θερμοκρασία στους 950 βαθμούς, αντιδιαμετρικά πίσω τα προϊόντα ήδη έχουν ψηθεί και κρυώσει. Οι εργάτες τότε αφαιρούν τα τούβλα και παίρνουν τα έτοιμα προϊόντα. Η θερμοκρασία σε αυτό το σημείο φτάνει τους 40 βαθμούς. Και όπως λένε οι εργάτες, εδώ είναι πάντα καλοκαίρι. Η Κάμινος καίει ασταμάτητα. Σταμάτησε μόνο 2 φορές. Η πρώτη ήταν στην κατοχή. Η δεύτερη ήταν στους σεισμούς του 50. Ο Βόλος, η ονομαστή πρωτεύουσα της Μαγνησίας και ολόκληρος η ανθούσα αυτή περιοχή της Θεσσαλίας, υπέστη τρομακτική καταστροφή από τους ισχυροτάτους σεισμούς που συνεκρόνησαν την Θεσσαλική γη. Μία γενική άποψη του Βόλου όπως ή το πρώτης καταστροφής δίδει μίαν εικόνα της ωραίας αυτής πόλεως, με την θαυμασίαν ρημοτομίαν, που σήμερα, μετά το τρομερόν πλήγμα που υπέστη, είναι κατερρυπωμένη. Ο μεγάλος σεισμός γίνεται 1/4 μετά το τέλος της βάρδιας και βρίσκει τους εργάτες στο δρόμο για το σπίτι τους. Κανένας δεν παθαίνει το παραμικρό. Τα άχρηστα υλικά μεταφέρονται για τις χρησιμοποίησεως ντεκοβίλ και αυτοκινήτων. Με μια τέτοια ντεκοβίλ μεταφέρουν οι εργάτες του Τσαλαπάτα την πρώτη ύλη στο εργοστάσιο. Το τρένο του εργοστασίου είναι μέρος μιας ιστορικής σύμπτωσης. Ο Ευαρίστου Ντεκήρικο, ο πατέρας του γνωστού ζωγράφου Τζόρτζιο Ντεκήρικο, είδε για πρώτη φορά την ατμάμαξα Ντεκοβίλ στο Παρίσι, στα αποκαλυπτήρια για τα εγγένεια του πύργου του Άιφελ. Έτσι εμπνέεται να κατασκευάσει το σιδηροδρομικό δίκτυο Βόλος-Πήλιο. Στη συνέχεια, ο Ευαρίστο Ντεκήρικο, μετά από διαγωνισμό, κατασκευάζει και το δίκτυο που συνδέει το Βόλο με την Καλαμπάκα. Το σιδηροδρομικό δίκτυο γύρω από το Βόλο είναι κουρδισμένο στους ρυθμούς της πόλης. Είναι ο δεύτερος πυλώνας πάνω στον οποίο πατάει η ανάπτυξή της. Το τρενάκι, ο θερμαστής, όχι μόνο στο τρενάκι, αλλά και σε όλο το δίκτυο του. Δεν ήταν μόνο το τρένο. Οι ώρες ήταν αμέτρητες, δεν μπορείς. Έπιανε δουλειά, έφευγε το πρωί στις 3 η ώρα από εδώ πέρα και πιάναμε δουλειά στις 4. Έκανα από εδώ για να πάω στο σταθμό 1 ώρα με τα πόδια. 3 η ώρα το πρωί. Μέχρι να περάσω εδώ, εκεί το γλαβάνι που πέρα το νερό, εκεί η καρδιά μου χτυπούσε σαν αυτό, διότι εκεί φοβόμουν
όλο με σφιγμένη την αυτήν κατεβαίναμε. Εμείς ήμασταν δυο, ένας μηχανοδηγός και άλλος συνδερμαστής. Ο ένας ασχολούνταν με τη φωτιά να πούμε και ο άλλος με την οδήγηση. Μηχανοδηγός. Η δουλειά ήταν δύσκολη. Αλλά δεν φέραμε και καμιά αυτή αντίρρηση να πούμε. Διότι αν σκεφτείς τώρα πας Καλαμπάκα, να ξεκινήσεις, πρέπει να κάψει έναν τόνο κάρπου. Και αυτό έχει δουλειά, δεν ήταν έτσι να το πάρεις να το πετάξεις μέσα. Ήθελε μαστοριά να το ρίξεις μέσα για να δημιουργήσεις ατμό, για να τραβήξεις αυτό το φορτίο που είχες. Κατάλαβες τι γίνεται, δεν ήταν να πεις ότι θα πετάξω. Πες τώρα να γεμίσω μια γούρνα. Ήθελε μαστοριά. Εκείνα τα χρόνια μέσα στο Βόλο ήταν η μεγαλύτερη βιομηχανία που υπάρχει. Παρακαλούσαν να εργαστείς. Σταματόπουλος, Γλαβάνης, Λούλης, Καπουρνιώτης, Τσαλαπάτας, Μουρτζούκους, Ματσάκος 2.000, ο Παπαγεωργίου 2.500. Όταν ήταν μεσημέρι έβγαινε κόσμος και νομίζεις ότι ήταν διωχμός. Γεμίζαν οι δρόμοι κόσμο. Γεμίζαν. Και όταν πάλι στη μία η ώρα σφύριζε για να πάνε, πάλι οι δρόμοι γεμίζανε. 23 γεννηθείς. Πήγαινα στον Πατσάνκο, δουλειά, όχι αστεία. Θα δουλεύσα από τις 6 το πρωί μέχρι το βράδυ στις 10. Ήμουν πακιτέριστρα. Έβαζα τσιγάρα στα κουτία. Μάρκες. Κάθε 100 πακέτα παίρναμε μια μάρκα. Και όσες μάρκες, τόσα λεπτά. Στο δεύτερο όροφο ήμασταν 800. Είχα τη Χρύσα δίπλα. Λέγαμε, τραγουδούσαμε. Λέγαμε πολλά. Μάρικάκι με τα μαύρα μάτια, την καρδιά μου έκανε σκομότια. Είμαι το 28 γεννηθής. Είχα σκεπή, έκανα τα ράτσα. Έβγαλα τα κεραμίδια, τα πήγα σε κάποιο άλλο σπίτι, τα έδωσα αλλού. Και ακόμα ζουν εκείνα τα κεραμίδια. Εάν καθόσουν στη γέφυρα την κεντρική που λέμε Φαρδί το δρόμο, πρώην Φαρδί, έβλεπες ένα ποτάμι ανθρώπινο να κατεβαίνει προς τον Βόλο. Πού πήγαινε? Στα εργοστάσια, στις καπναποθήκες ιδιαίτερα ο γυναικόκοσμος. Όλων οι μητέρες μας δούλεψαν σε καπνά. Εκεί γνώρισα τη γυναίκα μου, η οποία είναι εκείνη, ήταν εκείνη. Σπύρο, στην έρευνα που έκανα για το εργοστάσιο σύλλεξαμε πάρα πολλά στοιχεία, αλλά άκουσα και μια ιστορία για ένα λιοντάρι. Τι ακριβώς έγινε? Κάποια στιγμή ακούστηκε ένας δυνατός θόρυβος, άνοιξε η πόρτα ξαφνικά και μπήκε μέσα ένας άνθρωπος με ένα ποδήλατο. Του λέει, τι κάνεις ρε παλαβωμένο, πώς μπήκες εδώ μέσα? Έτσι λέει, είναι ένα λιοντάρι εδώ απ' έξω, είδα ένα λιοντάρι, θα με φάει. Λέει, παλαβός είσαι τελείως με αυτό το λιοντάρι, δεν είναι δυνατόν ένα λιοντάρι, κάνει γάιδαρο, θα είδες και του μπέρδεψες. Όχι, λέει, είναι λιοντάρι. Και βγαίνουν από το γραφείο και πράγματι πάνω στο αλσίγε που είναι στο λόφο έξω από το εργοστάσιο είδαν ένα λιοντάρι. Και διαπιστώθηκε αργότερα ότι είχε ξεφύγει από ένα τσίρκο. Τα τσίρκα, όλες αυτές διάφορες εκδηλώσεις τσίρκα παζάρια γινόταν στην γενική περιοχή. Το λιοντάρι βρήκε το λόφο και σκιά και κάθισε από κάτω να ξεκουραστεί και κλήθησαν οι αρμόδιοι να τους συμμαζέψουν.
για να αποκατασταθεί η τάξη. Δεν έφαγε κανέναν. Όχι, δεν έφαγε κανέναν, αλλά πολλές φορές είναι πολλές ανεκδοτικές τέτοιες ιστορίες που καμιά φορά έχουν και τουλάχιστον εξίσου μεγάλη αξία όσο περιγράφονταν μια γυναίκα που είχε έρθει από την μικρασιατική καταστροφή και παρά το ότι ήταν κάποιες επιφάνειες, φαντάζομαι, και αναγκάστηκε να δουλεύει στο εργοστάσιο, και είχε παρατηρηθεί ότι καθόταν μόλις τις άλλες γυναίκες που τότε οι περισσότερες δεν ήξεραν να διαβάζουν, και αυτή έβγαζε γυαλιά πρεσβειοποίησης και διάβαζε στο διάλειμμα την εφημερίδα. Σπύρο, από το 1970 αρχίζουν να κλείνουν τα εργοστάσια στο Βόλο και από το 1980 και μετά έχουμε μια πλήρη αποβιομηχάνηση της περιοχής και φυσικά έκρηξη της ανεργίας. Για το εργοστάσιο της Αλαπάτα πότε άρχισε η αντίστροφη μέτρηση? Από τις αρχές της δεκαετίας του 70 αρχίσαν προβλήματα, κυρίως γιατί το σημαντικό προϊόν του εργοστασίου ήταν τα κεραμίδια, και η κεραμίδια πλέον δεν χρησιμοποιούνταν. Και προς το τέλος της δεκαετίας άρχισε να βγάζει και συνεχίζει μια σε διαδοχικά χρόνια. Οπότε η εταιρεία αποφάσισε να το κλείσει για να μπορέσει και να εξοφλήσει τις υποχρεώσεις της και στους εργαζομένους και στους προμηθευτές. Περίπου το 1978 ανακοινώθηκε στους εργάτες ότι θα κλείνει το εργοστάσιο χωρίς πρόβλημα, όλα θα πηγαίνουν ομαλά, και είπαν ότι θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε μέχρι κάποια μέρα που θα πούμε ότι κλείνουμε. Συνέχισε το εργοστάσιο, συνέχισε η διαδικασία η κυκλική του να φορτώνονται τούβλα και κεραμίδια στο φούρνο, και κάποιο πρωί ήρθε η μέρα, βγήκε ο πατέρας μου, Άρης Τσαλαπάτας, προφανώς στους εργάτες, και είπε: κλείστε τις φωτιές, τελειώσαμε. «1980. Η πόλη αποβιομηχανίζεται. Οι βιομηχανικές μονάδες μέσα στην πόλη είναι πλέον κατάλοιπα μιας άλλης εποχής. Αιωρούνται σαν φαντάσματα στο χρόνο και ψάχνουν τη θέση τους στο παρόν και το μέλλον της πόλης. Αυτή εδώ η χώρη είναι η σπουδαία βιομηχανική κληρονομιά της χώρας. Και σε αυτή την πόλη κανείς δεν την ξεχνάει. Στο Βόλο πρέπει να αντιμετωπίσεις το παρελθόν και να χτίσεις πάνω στα ερείπια. Ή καλύτερα μέσα στα ερείπια. Μέσα στο παλιό Κέλυφος κάποια κτίρια αναζωογονούνται, όπως η παλιά ηλεκτρική που σήμερα είναι θέατρο. Ένας χώρος που κάποτε τροφοδοτούσε την πόλη με ρεύμα, σήμερα την τροφοδοτεί με ιδέες και εικόνες. Ή οι παλιές καπναποθήκες που τώρα είναι αμφιθέατρα γεμάτα φοιτητές. Το εργοστάσιο της Αλαπάτα τώρα είναι ένα μουσείο του εαυτού του. Οι καμινάδες είναι ένα σύμβολο για το Βόλο. Η συμπαραγωγή θερμότητας και ηλεκτρισμού ένα σύμβολο ενεργειακής πρωτοπορίας. Και τα αδέρφια της Αλαπάτα ένα σύμβολο οράματος. Η βιομηχανική κληρονομιά αυτής της πόλης είναι κληρονομιά πολιτισμού. Η καινοτομία του χθες γίνεται έμπνευση για το αύριο. Το Μουσείο της Αλαπάτα με τον περιβάλλοντο χώρο του γίνεται ένας νέος πολιτιστικός πυρήνας. Η έκθεση και οι συναυλιακοί χώροι σε αυτή τη μεγάλη έκταση του εργοστασίου γίνονται κομμάτι της σύγχρονης ζωής. Η φλόγα της καμίνου που έσβησε τώρα ξανακαίει. Αυτό το κεραμίδι που βρέθηκε στη Μασσαλία ταξίδεψε στον χρόνο χωρίς να σπάσει. Και σήμερα επιστρέφει στη θέση του. Το τέλος μιας έρευνας μας δίνει τη δυνατότητα να πούμε τα πάντα.
Μέσα σε έναν αιώνα που ξεχνάει όμως, σημασία δεν έχει τι θα πεις, ούτε το πώς θα το πεις. Σημασία έχει οι πόρτες της μνήμης να παραμείνουν ανοιχτές και για τους επόμενους.